Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 30 Ιανουαρίου του 2023 των Τριών Ιεραρχών, μεγάλη γιορτή. Το μυρολόι που βάλαμε είναι του Πετρολούκα Χαλκιά. Το βάλαμε για τον έναν χειριστή της πολεμικής αεροπορίας που αυτή την ώρα είναι 5.30 ώρα το απόγευμα. Μέχρι στιγμής έχει βρεθεί το πτώμα του ενός, ο άλλος ακόμα αγνοείται, από το Phantom της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας που έπεσε στη θάλασσα του Ιωνίου στη διάρκεια μιας άσκησης, μιας πτήσης που έκανε για λόγους εκπαιδευτικούς, μιας εκπαιδευτικής πτήσης. Ξέρετε, μελετώντας αυτές τις μέρες τον αριθμό των αεροσκαφών και των αρμάτων με αφορμή αυτή την πανστρατιά που γίνεται για να σταλούν είτε άρματα είτε και μαχητικά στην Ουκρανία, είδα αυτόν τον δυσθεώρητο αριθμό και αρμάτων και μαχητικών που έχει η Ελλάδα. Είδα πόσο τυχερές είναι οι άλλες χώρες της κεντρικής Ευρώπης που δεν έχουν ένα γείτονα σαν την Τουρκία, που κρατούν φυσικά ένοπλες δυνάμεις. Είχα πάει πρόσφατα στη Σουηδία, είδα έχουν και οι άνθρωποι τις δικές τους ένοπλες δυνάμεις υψηλωτάτου επίπεδου, η εκπαίδευση, το υλικό τους, η εκπαίδευση του προσωπικού, το πολεμικό τους ναυτικό, η πολεμική τους αεροπορία, τα πάντα ανωτάτου επίπεδου, αλλά μικρό σε αριθμό και οι ένοπλες δυνάμεις είναι σε τέτοιο βαθμό, έχουν τέτοιο μέγεθος και το κόστος της λειτουργίας τους είναι τέτοιο που δεν επιβαρύνει τον προϋπολογισμό στο βαθμό που τον επιβαρύνει στην Ελλάδα. Δηλαδή εμείς πέραν του έχουμε έναν τεράστιο αριθμό και μαχητικών και αρμάτων και φυσικά και ό,τι άλλο είναι από πίσω, τα οποία στην ουσία δεν είναι για το ΝΑΤΟ, είναι δηλαδή μόνο για να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάρα που έχουμε δίπλα μας που λέγεται Τουρκία. Και δεν είναι μόνο το υλικό, δεν είναι μόνο αυτά που πληρώνουμε. Ξέρετε, εάν καθίσουμε και υπολογίσουμε αυτά που έχει πληρώσει ο ελληνικός λαός από το 1950 τόσο μέχρι σήμερα, που είναι αυτή η τρέλα με την Τουρκία, εάν βάλουμε δηλαδή μόνο 1% του ΑΕΠ κάθε χρόνο, αυτά τα 70 χρόνια, δηλαδή αντί να πληρώνουμε 2 και 2,5%, να δίναμε 1%. 1% να εξοικονομούσαμε. Όλα αυτά τα χρόνια η Ελλάδα θα είχε 0 εξωτερικό χρέος και θα ήταν η Ελβετία της Ευρώπης. Αυτή είναι μια κατάρα εξαιτίας αυτού του γείτονα που έχουμε δίπλα μας. Και δεν είναι μόνο τα οικονομικά, έχουμε και τις απώλειες ψυχών. Τώρα, δύο μάνες κλαίνε, η μία γιατί θα της πάνε το παιδί στο φέρετρο, τυλιγμένο στην ελληνική σημαία, η άλλη γιατί το παιδί της δεν βρέθηκε πουθενά. Ας ελπίσουμε να μην είναι μέσα στα μαύρα νερά του Ιωνίου, στο βάθος. Λοιπόν, αυτά αφιερώσαμε λοιπόν αυτό το μυρολόι, το υπηρώτικο μυρολόι. Ας τα αφιερώσουμε όλοι μαζί, το υπηρώτικο μυρολόι του Πετρολούκα Χαλκιά, σε αυτόν τον έναν που είναι νεκρός, που έχει βρεθεί το πτώμα του, και ας ελπίσουμε να βρεθεί ζωντανός ο αγνοούμενος δεύτερος πιλότος του Phantom που κατέπεσε στο Ιόνιο. Λοιπόν, αυτό σαν εισαγωγή. Να ξεκινήσουμε τώρα με τα θέματά μας. Όσον αφορά την Ουκρανία, δεν υπάρχει κάτι το οποίο θα άξιζε αυτή τη στιγμή, εννοώ κάποιο γεγονός το οποίο θα άξιζε να αναφερθεί. Υπάρχουν όμως εξελίξεις, εννοώ στα μέτωπα. Τα ίδια γίνονται, υπάρχουν κάποια μικρά κέρδη των Ρώσων. Είδα δηλαδή μια φωτογραφία της ομάδας Βάγκνερ σε ένα χωριά έξω από το Σολεντάρ, δυτικά του Σολεντάρ. Βγήκε φωτογραφία στην πινακίδα του χωριού. Οι Ουκρανοί το διαψεύδουν. Έχουμε δήλωση του Ζελένσκι, ο οποίος είπε ότι είναι πολύ κρίσιμη η κατάσταση στο Μπαχμούτ. Έχουμε και πιο νότια κάποια κέρδη των Ρώσων.
Σε γενικές γραμμές όμως η κατάσταση θα έλεγα ότι είναι στάσιμη. Τι συμβαίνει όμως? Διάβασα ένα άρθρο από τον Μιχάλη Ψήλου στην Αυτεμπορική, ο οποίος είναι καλός δημοσιογράφος, παλιά ήταν και πρόεδρος του Αθηναϊκό Πρακτορείου Ειδήσεων. Αυτός λοιπόν εξετάζει σε ένα άρθρο του το θέμα των δύο ελικοπτέρων που έπεσαν, το ένα πάνω στο νηπιαγωγείο σε μια συνοικία του Κιέβου, το ουκρανικό, και ένα άλλο που έπεσε 10 μέρες αργότερα, προχθές δηλαδή, στο αεροδρόμιο Βνούκοβο της Μόσχας. Να μην σας διαβάσω το άρθρο τώρα και σας ζαλίζω, μόνο να πούμε ποιοι ήταν μέσα στο ουκρανικό. Στο ουκρανικό ήταν ο Ουκρανός Υπουργός Εσωτερικών Ντένις Μοναστήρσκι, ο αναπληρωτής Υπουργός Γεβγένι Γένιν και ο Υφυπουργός Γιούρι Λούμποκοβιτς. Το ελικόπτερο ήταν των Ουκρανικών Κρατικών Υπηρεσιών Έκτακτης Ανάγκης, Super Puma, τα 225. Οι άνθρωποι που έχασαν τη ζωή τους είναι 14, και ο Ζελένσκι, μιλώντας στο φόρουμ του Νταβός με τηλεδιάσκεψη, είπε για το θέμα: η έρευνα είναι σε εξέλιξη. Διαφορετικές θεωρίες είναι υπό εξέταση και δεν είμαι εξουσιοδοτημένος να μιλήσω για τις διάφορες υποθέσεις μέχρι να ολοκληρωθούν οι έρευνες. Δηλαδή εξετάζονται και τα θέματα είτε λάθος του πιλότου ή ακόμα δολιοφθορά, ακόμα και ρωσική επίθεση. Αυτό λοιπόν το βάζουμε στην άκρη, απλά να πούμε. Μίλησα σήμερα με τον δημοσιογράφο, δεν το γράφει στο άρθρο του, και μου είπε υπάρχουν, διότι έχει πηγές και στην ουκρανική και στη ρωσική πλευρά, υπάρχουν απόψεις που λένε ότι αυτή του Υπουργείου Εσωτερικών ήταν σκληρή ομάδα και οι τρεις, και ήταν από αυτούς που θα διεκδικούσαν την εξουσία σε περίπτωση που για οποιοδήποτε λόγο ο Ζελένσκι έκανε στην άκρη. Δηλαδή ήταν από τους διεκδικητές της εξουσίας, έφυγαν από τη μέση είτε από δολιοφθορά είτε από επίθεση των Ρώσων, δεν ξέρω, πάντως αυτό ότι ήταν από τους διεκδικητές της εξουσίας είναι μια πληροφορία που μοιράστηκε μαζί μου ο συγγραφέας. Και επίσης έκανε έρευνα ο ίδιος και για το Βνούκοβο, από ό,τι μου είπε. Το ελικόπτερο έπεσε ένα Mi-8, ένα ρωσικό ελικόπτερο Mi-8 στο αεροδρόμιο Βνούκοβο προχτές, 10 μέρες δηλαδή μετά το πρώτο. Το πρώτο έπεσε στις 18 Ιανουαρίου, 10 μέρες μετά, προχθές δηλαδή την Παρασκευή, έπεσε το... Αυτό το Mi-8 ανήκει σε μια υπηρεσία μεταφοράς υψηλών προσώπων, δηλαδή μία μοίρα ελικοπτέρων μεταφοράς υψηλών προσώπων, και το συγκεκριμένο ελικόπτερο είχε μεταφέρει όλη αυτή την κορυφή της ηγεσίας της Μόσχας που γνωρίζουμε, αλλά λέει ότι μετέφερε ορισμένες φορές και τον ίδιο τον Πούτιν. Δεν είναι το προσωπικό του ελικόπτερο, αλλά μετέφερε και τον ίδιο τον Πούτιν. Τώρα, επειδή αυτό είναι σημαντικό, να το διαβάσω ως έχει για να μην κάνουμε και καμία... λέει ότι το ελικόπτερο που έπεσε στο αεροδρόμιο Βνούκοβο, σύμφωνα με Ρώσους αξιωματούχους, έπεσε στη διάρκεια της προσγείωσης, και λέει ότι έφυγε ένας έλικας και με μείον έναν έλικα δεν υπήρχε πτυτική ικανότητα, έπεσε, δεν είχε νεκρούς, είχε τραυματίες, αλλά ακόμα και έτσι να είναι, επειδή γίνονται οι έλεγχοι σε όλα τα πτυτικά μέσα, είναι διπλή. Δεν υπάρχει περίπτωση να είχε ξεβιδωθεί ο έλικας, εκτός και αν υπάρχει αστοχία στον έλικα και έσπασε. Εν πάση περιπτώσει, ανοιχτό το ενδεχόμενο, λέει, να ήταν δολιοφθορά. Το μόνο σίγουρο είναι ότι και τα δύο ελικόπτερα δεν ήταν συνηθισμένα. Με άλλα λόγια, ήταν ελικόπτερα επιφορτισμένα με τη μεταφορά στρατηγικής σημασίας προσώπων και του Κιέβου και της Μόσχας. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η λήψη επίσημων ανακατασκευών ικανών να ρίξουν φως σε κάθε γκρίζα περιοχή δεν μπορούν να αποκλειστούν πιθανές επιθέσεις. Σχετίζεται φυσικά η όλη υπόθεση με τον πόλεμο στην Ουκρανία. Λέει τώρα για τον Πούτιν. Το ελικόπτερο του Πούτιν. Δυτικά μέσα ενημέρωσης ονόμασαν ελικόπτερο του Πούτιν το Mi-8 που συνετρίβει στην καρδιά της ρωσικής πρωτεύουσας. Ωστόσο, το ελικόπτερο δεν ανήκε στον αρχηγό του Κρεμλίνου.
ήταν μέρος ενός ειδικού στόλου που χρησιμοποιήθηκε για τη μεταφορά υψηλόβαθμων ρωσικών κυβερνητικών αξιωματούχων, συμπεριλαμβανομένου όμως και του Πούτιν. Αυτό ήταν αρκετό για να τραβήξει την προσοχή αυτό το ατύχημα. Ανάμεσα στις τρεις πιο συζητημένες υποθέσεις ξεχωρίζουν τα ίχνη που οδηγούν στην Ουκρανική σύγκρουση. Και αυτό είναι ένα πιθανό εχθρικό χειρουργικό χτύπημα στον απόϊχο των πολυάριθμων σαμποτάζ και επεισοδίων που εδώ και μήνες έχουν λάβει χώρα στο ρωσικό έδαφος. Αν ισχύει κάτι τέτοιο, θα ήταν σαφές μήνυμα προς τη Μόσχα, αν όχι μια προσπάθεια εξόντωσης ενός ανώτερου Ρώσου αξιωματούχου, ίσως και του ίδιου του Πούτιν. Ωστόσο, δεν υπάρχουν στοιχεία με αυτή την έννοια, αλλά είναι περίεργο ότι ένα τόσο εξαιρετικά ευαίσθητο ελικόπτερο ενεπλάκη σε τέτοιο ατύχημα. Το σίγουρο είναι ότι τόσο για το ελικόπτερο του Πούτιν, σε εισαγωγικά αυτό, όσο και για το ουκρανικό, ο πόλεμος στην Ουκρανία μπορεί να μην είναι μία μακρινή μεταβλητή. Τουλάχιστον αν κρίνουμε από τη σειρά των μυστικών επιθέσεων που έχουν εξαπολυθεί μέχρι στιγμής. Μία μυστική σύγκρουση παράλληλα με τις μάχες που γίνονται στο έδαφος. Αυτά λοιπόν για τις εξελίξεις στην Ουκρανία, για να πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα, το οποίο θα το είδατε ότι είναι πλέον σε όλα τα δελτία ειδήσεων, είναι αυτό που λέει ο Τζόνσον, ο Μπόρις Τζόνσον, πρώην πρωθυπουργός της Βρετανίας, ότι σε συνομιλία που είχε με τον Πούτιν, ότι ο Πούτιν τον απείλησε. Δηλαδή, του είπε ότι μπορεί να φας κανένα πύραυλο και αυτό θα διαρκέσει ένα λεπτό. Εν πάση περιπτώσει, αυτό έγινε μεγάλος θόρυβος γύρω από το θέμα. Να δούμε τι μας λένε διεθνή πρακτορία, το Reuters, το ΑΠΕ και άλλα πρακτορία για το θέμα. Τι λέει μια πλευρά και τι λέει η άλλη πλευρά. Παρεμπιπτόντως, πριν πάμε σε αυτό, επειδή κάποιοι γράφουν και ένας λέει τι μας λέει ο Καριτερίδης, τι λέει ο Μετβέντεφ. Ακούστε, ακολουθούμε κάποιες βασικές αρχές. Κάναμε μια συμφωνία. Είπαμε, θα λέμε τι λέει μία πλευρά, θα λέμε και τις πηγές. Τι λέει η άλλη πλευρά, θα λέμε και τις πηγές. Από εκεί και μετά, ό,τι θέλει, ό,τι κρίνει ο κάθε τηλεθεατής. Δηλαδή, τι άλλο να κάνουμε, λέμε μόνο τη μία πλευρά. Και επειδή ο Μετβέντεφ δεν αρέσει σε κάποιους να μην λέμε όταν κάνει δηλώσεις. Και να σας πω κάτι, εάν αποκρύπτεις κάποια στιγμή και γίνει κάτι, αυτοί οι ίδιοι θα είναι που θα μας κρεμάσουν τα μανταλάκια, θα πούνε σκόπιμα τα έκρυβε. Σκόπιμα τα έκρυβε για να γίνει αυτό που έγινε, να τη ρίξουν τη βόμβα και μετά όχι. Η υποχρέωση είναι ρητή και καθαρή. Τι λέει μια πλευρά, τι λέει και η άλλη. Και όταν έχω προσωπική άποψη θα τη λέω. Αυτά είναι τα πράγματα και όποιος θέλει την εστερνίζεται και όποιος θέλει δεν την εστερνίζεται. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι λένε λοιπόν και οι δύο πλευρές, γιατί είναι σοβαρό το θέμα. Ο πρώην πρωθυπουργός Βρετανίας αφηγείται σε ντοκιμαντέρ του BBC πως τον απείλησε ο Ρώσος πρόεδρος λέγοντας του πρώτου πολέμου ότι δεν θέλω να σας κάνω κακό, αλλά με έναν πύραυλο ένα λεπτό θα διαρκέσει. Ο εκπρόσωπος όμως του Βλαντιμίρ Πούτιν το διαψεύδει. Το Κρεμλίνο υποστήριξε σήμερα πως ο πρώην πρωθυπουργός της Βρετανίας Μπόρις Τζόνσον είπε ψέματα όταν δήλωσε ότι ο πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν τον απείλησε με πυραυλικό πλήγμα στη διάρκεια τηλεφωνικής επικοινωνίας τους πριν από την έναρξη της εισβολής στην Ουκρανία. Ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ είπε στους δημοσιογράφους πως αυτό που είπε ο Τζόνσον δεν ήταν αλήθεια ή ακριβέστερα ήταν ψέμα, σημειώνοντας ότι δεν υπήρξαν απειλές για πυράβλους. Είτε πρόκειται για εσκεμμένο ψέμα και θα πρέπει να ρωτήσετε τον κύριο Τζόνσον γιατί επέλεξε να το θέσει κατά αυτόν τον τρόπο, είτε πρόκειται για ασυνείδητο ψέμα και στην πραγματικότητα δεν κατάλαβε τι του έλεγε ο Πούτιν. Ο Πεσκόφ δήλωσε ότι ο Πούτιν είχε εξηγήσει στον Τζόνσον ότι αν η Ουκρανία εντασσόταν στη συμμαχία του ΝΑΤΟ, η ανάπτυξη πυράβλων των ΗΠΑ ή του ΝΑΤΟ κοντά στα σύνορα της Ρωσίας θα σήμαινε ότι οποιοδήποτε πύραυλος θα μπορούσε να φτάσει στη Μόσχα μέσα σε μερικά λεπτά. Και πρόσθεσε ότι μπορεί να υπήρξε μία παρεξήγηση σε σχέση με αυτήν τη συνομιλία. Αν έτσι έγινε κατανοητό αυτό το απόσπασμα, τότε πρόκειται για μία πολύ άβολη κατάσταση, δήλωσε ο Πεσκόφ. Ο πρώην πρωθυπουργός της Βρετανίας αφηγείται στο πλαίσιο του ντοκιμαντέρ του BBC ότι ο Πούτιν τον απείλησε λίγες ημέρες προτού διατάξει την εισβολή του στρατού του στην Ουκρανία, λέγοντάς του πως με ένα πύραυλο ένα λεπτό θα πάρει.
Στο ντοκιμαντέρ των 3 επεισοδίων, το πρώτο από το οποίο θα μεταδοθεί απόψε, Δευτέρα, από το δεύτερο κανάλι του BBC, ο πρώην επικεφαλής της κυβέρνησης των Τόρις αναφέρεται στην ιδιαίτερα μακροσκελή και εξαιρετική συνομιλία του με τον Ρώσο πρόεδρο έπειτα από επίσκεψή του στο Κίεβο στις αρχές Φεβρουαρίου του 2022. Εκείνη την περίοδο, ο Βλαντιμίρ Πούτιν διαβεβαίωνε επίμονα πως δεν είχε πρόθεση να διατάξει εισβολή στη γειτονική χώρα παρά τη μαζική συγκέντρωση ρωσικών στρατευμάτων στα ουκρανικά σύνορα. Ο Μπόρις Τζόνσον λέει ότι προειδοποίησε τον Ρώσο πρόεδρο ότι η Δύση θα επέβαλε βαριές κυρώσεις στη Ρωσία αν διάλεγε τον δρόμο της ένοπλης σύραγξης. Μου είπε, Μπόρις, λέτε ότι η Ουκρανία δεν θα ενταχθεί στο ΝΑΤΟ σύντομα. Τι εννοείτε όταν λέτε σύντομα, αναφέρει ο Τζόνσον. Λοιπόν, δεν θα ενταχθεί στο ΝΑΤΟ στο εγγύς μέλλον. Το γνωρίζετε πολύ καλά. Προσθέτει ότι του απάντησε ο πρώην Βρετανός Πρωθυπουργός και μέγας υποστηρικτής του Κιέβου. Κάποια στιγμή φάνηκε να με απειλεί λέγοντας «Μπορείς, δεν θέλω να σας κάνω κακό, αλλά με έναν πύραυλο 1 λεπτό θα πάρει ή κάτι τέτοιο», λέει ο Μπόρις Τζόνσον. Νομίζω ότι με δεδομένο τον πολύ ήρεμο τόνο του, την αποστασιοποίηση που έμοιαζε να έχει, απλώς αντιδρούσε στην προσπάθειά μου να τον πείσω να διαπραγματευτεί, συμπληρώνει ο πρώην Πρωθυπουργός που εγκατέλειψε τον αριθμό 10 της Downing Street στις αρχές Σεπτεμβρίου έπειτα από σειρά σκανδάλων. Επίσης γίνεται λόγο στο ίδιο ντοκιμαντέρ και για τον Ζελένσκι που δεν έκρυβε την οργή του με τη συμπεριφορά των ηγετών της Δύσης πριν από το ξέσπασμα του πολέμου. Αν ξέρετε πως αύριο η Ρωσία θα εισβάλλει στην Ουκρανία, γιατί δεν μου δίνετε κάτι με το οποίο να μπορώ να τη σταματήσω την εισβολή, και αν δεν μπορείτε να μου δώσετε, σταματήστε τη μόνοι σας, έλεγε ο Τζόνσον ότι είπε ο Ζελένσκι μιλώντας με δυτικούς που τον προειδοποιούσαν ότι θα εισβάλλει η Ρωσία. Στο ίδιο ντοκιμαντέρ, ο Υπουργός Άμυνας Μπεν Ουάλλας λέει ότι έκανε ταξίδι τον Φεβρουάριο του 2022 πριν την εισβολή στη Μόσχα και μίλησε και με τον Σεργέη Σοϊγκού και με τον Βαλερή Γκερασίμοφ. Σοϊγκού ο Υπουργός Άμυνας, Γκερασίμοφ ο αρχηγός ΓΕΘΑ. Θυμάμαι πως είπα στο Σοϊγκού θα ξεσπάσει πόλεμος και εκείνος μου απάντησε η μάνα μου είναι Ουκρανή, δεν θα ξεσπάσει. Είπε επίσης πως δεν είχε καμία πρόθεση να εισβάλλει. Λοιπόν, τέλος πάντων, εδώ έχω να κάνω 2 παρατηρήσεις. Πρώτον, ότι από το ταξίδι του Τζόνσον στο Κίεβο και του Υπουργού Άμυνας στη Μόσχα φαίνεται, για να λέμε τα σωστά, ότι η Αγγλία προσπάθησε να σταματήσει τον πόλεμο. Δεν τον ήθελε, γιατί λέμε ότι παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο τώρα για να συνεχιστεί ο πόλεμος, διότι αυτό προκύπτει, αλλά εδώ όταν έχουμε 2 μαρτυρίες και 2 πραγματικά γεγονότα, ότι πήγαν και μετά αφού πήγε στο Κίεβο ο Τζόνσον πήρε τηλέφωνο τον Πούτιν και του είπε εσύ θα εισβάλλεις, και λέει δεν θα εισβάλλω. Είπε όμως εντάξει για τους πυράβλους τα ακούσαμε αυτά. Και ο Ουάλλας πήγε στην Μόσχα, σημαίνει ότι προσπάθησε να σταματήσει τον πόλεμο. Να είμαστε δίκαιοι, έτσι. Δεύτερον, όταν διαψεύδει το Κρεμλίνο, διαψεύδει γιατί έχει στα χέρια και τις κασέτες. Εδώ κατά πάσα πιθανότητα έγινε λάθος στη μετάφραση, μπερδεύτηκαν, έτσι. Δεν επαναλαμβάνω, όταν διαψεύδει ο άλλος με τέτοιο τρόπο και λέει τον πρωθυπουργό, τον πρώην πρωθυπουργό μιας χώρας, ψεύτη, σημαίνει ότι έχει στα χέρια του ντοκουμέντα. Τι ντοκουμέντα? Τις κασέτες. Λοιπόν, αυτά για το δεύτερο θέμα. Να πάμε στο τρίτο, που δεν είναι καλό, ενώ δεν είναι καλό για την ανθρωπότητα. Ο Ριαπκόφ είναι αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας. Σημαντικό πρόσωπο στο Κρεμλίνο, στην Μόσχα, ο οποίος μίλησε σε συνέντευξή του και είπε σημαντικά πράγματα. Για να δούμε. Η ανταπόκριση είναι από το Αθηναϊκό Πρακτορείο. Βόμβα έριξε ο αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας, Σεργέη Ριαπκόφ, καθώς δήλωσε ότι η συνθήκη New Start για τη μείωση των πυρηνικών όπλων ανάμεσα σε Ουάσιγκτον και Μόσχα μπορεί να πάψει να ισχύει το 2026. Αυτό είναι ένα αρκετά πιθανό σενάριο, δήλωσε ο Ριαπκόφ σε συνέντευξή του στο πρακτορείο ειδήσεων RIA. Αυτό είναι ένα αρκετά πιθανό σενάριο.
Οι συνομιλίες ΗΠΑ-Ρωσίας για την επανέναρξη των επιθεωρήσεων στο πλαίσιο της συνθήκης New Start, η οποία λήγει το Φεβρουάριο του 2026, ματαιώθηκαν την τελευταία στιγμή τον Νοέμβρη του 2022, πριν 3 μήνες. Καμία από τις δύο πλευρές δεν έχει συμφωνήσει σε χρονοδιάγραμμα για νέες συνομιλίες. Όσον αφορά τον πόλεμο στην Ουκρανία, καθώς οι ΗΠΑ έλαβαν πλέον την απόφαση να στείλουν βαριά άρματα μάχης στην Ουκρανία, δεν έχει κανένα νόημα για τη Μόσχα να συζητήσει με το Κίεβο ή αυτούς που κινούν τα νήματα της Ουκρανικής κυβέρνησης μαριονέτας το τέλος του πολέμου. Τουλάχιστον το τρέχον διάστημα, τόνισε ο Ριαπκόφ στην ίδια συνέντευξη. Κατά την άποψη του Ριαπκόφ, ουδής στη Δύση έχει αναλάβει σοβαρή πρωτοβουλία για να επιληθεί η Ουκρανική κρίση. Ο ανώτερος Ρώσος διπλωμάτης είπε πως θα χρειαστεί να γίνουν μικρά βήματα για να πλησιάσουν σε συμφωνία για διμερεί ζητήματα που εκκρεμούν η Ρωσία και η ΗΠΑ. Ελπίζουμε ότι η τακτική των μικρών βημάτων θα μας επιτρέψει να φτάσουμε σε αμοιβαία αποδεκτές λύσεις για τα πιο σημαντικά ζητήματα στη διμερή ατζέντα, είπε ο Ρώσος αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών. Όσον αφορά την ανταλλαγή κρατουμένων μεταξύ Ρωσίας και ΗΠΑ, που αυτό στην ουσία είναι μια πρακτική του ψυχρού πολέμου. Τώρα έχουμε ένα νέο ψυχρό πόλεμο, μάλλον. Μόσχα και Ουάσιγκτον θα συνεχίσουν να συζητούν για την ανταλλαγή κρατουμένων, όμως μοιάζει απίθανο να καταλήξουν σε συμφωνία για την ανταλλαγή όλων των προσώπων που κρατάει η μία και η άλλη χώρα, είπε ο Ρώσος αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών. Το 2022, ΗΠΑ και Ρωσία αντάλλαξαν την Brittney Griner, αστέρι του μπάσκετ, με τον Βίκτορ Μπουτ, διαβόητο έμπορο όπλων. Οι ΗΠΑ επιδιώκουν την απελευθέρωση του πεζοναύτη Πολ Γουίλαν, που φυλακίστηκε το 2020 από τις ρωσικές αρχές με την κατηγορία της κατασκοπίας. Όσον αφορά τον πυρηνικό σταθμό της Ζαπορίζια, οι διαπραγματεύσεις για τη δημιουργία ασφαλούς ζώνης γύρω από το πυρηνικό ηλεκτροπαραγωγικό εργοστάσιο στην περιφέρεια Ζαπορίζια της Ουκρανίας, που βρίσκεται στα χέρια του ρωσικού στρατού, είναι δύσκολες και το Κίεβο μοιάζει να προσπαθεί να κερδίσει χρόνο, είπε ο Ριαπκόφ. Επιλέξει. Καθώς συνεχίζονται ακόμα οι διαβουλεύσεις με το Διεθνή Οργανισμό Ατομικής Ενέργειας, δεν θα ήταν σωστό να δημοσιοποιήσουμε πληροφορίες για τις παραμέτρους της ζώνης ασφαλείας του πυρηνικού ηλεκτροπαραγωγικού εργοστασίου στη Ζαπορίζια. Η διαδικασία της διαπραγμάτευσης δεν προχωρά με ευκολία, είπε ο διπλωμάτης. Παραδώσουμε τις προτάσεις μας στον Ραφαέλ Γκρόση, τον Γενικό Διευθυντή του οργανισμού. Εξ όσων γνωρίζουμε, το Κίεβο δεν έχει ακόμα δώσει ξεκάθαρη απάντηση στην πρωτοβουλία του Διεθνούς Οργανισμού Ατομικής Ενέργειας. Κατά τα φαινόμενα, απλά η ουκρανική πλευρά προσπαθεί να κερδίσει χρόνο. Αυτά σε σχέση με την πολύ σημαντική συνέντευξη του κυρίου Ριαπκόφ. Λοιπόν, πάμε τώρα σε μια άλλη πολύ σημαντική διπλωματική αποστολή, την οποία ανέλαβε κάτω από πραγματικά εξαιρετικά δύσκολες συνθήκες ο επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας, ο κύριος Μπλίνκεν. Αν και ήταν προγραμματισμένη η επίσκεψη σε Αίγυπτο, Ισραήλ και Παλαιστίνη, συνέπεσε η επίσκεψη αυτή που ξεκίνησε χθες από την Αίγυπτο, σήμερα βρίσκεται στο Ισραήλ, θα επισκεφτεί και την Παλαιστίνη ο κύριος Μπλίνκεν, συνέπεσε με αιματηρά γεγονότα. Και εδώ έψαξα και βρήκα ότι τα γεγονότα αυτά πώς ξεκίνησαν. Πρώτα ξεκίνησαν με μια φωνική Ισραηλινή επιδρομή στη Δυτική Όχθη την Πέμπτη, κατά την οποία σκοτώθηκαν 10 Παλαιστίνοι, οι περισσότεροι από τους οποίους ήταν μαχητές. Ακολούθησε την επόμενη μέρα η επίθεση στην συναγωγή με τους 7 νεκρούς, την Παρασκευή, το Σαββάτο. Την Κυριακή μου φαίνεται είχε άλλους 2, ένας 13χρονος κάτι τραυμάτισε κάποιους ανθρώπους, και από εκεί και μετά ο νέος πρωθυπουργός, ο κύριος Νετανιάχου, ανακοίνωσε σκληρά μέτρα εναντίον των οικογενειών των δραστών τέτοιων ενεργειών εναντίον του Ισραήλ. Και τι ανακοίνωσε? Ότι θα κατεδαφίζουν τα σπίτια, θα κλείνουν τα σπίτια τους, θα στερούνται κοινωνικών ευκολιών και
ακόμα και κοινωνικής ασφάλισης, και σε ορισμένοι μου φαίνεται ότι αν είναι δυνατόν θα τους αφαιρούν και την άδεια παραμονής, την άδεια διαμονής, κάτι τέτοιο διάβασα, δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Εν πάση περιπτώσει, να πούμε ότι αυτό το ταξίδι συμπίπτει με μία άλλη δύσκολα διαχειρίσιμη κατάσταση για τις ΗΠΑ, με την ανάληψη της εξουσίας από την κυβέρνηση Νετανιάχου, ο οποίος έχει συμμαχίσει με όλες τις ακροδεξιές δυνάμεις για να μπορέσει να κάνει κυβέρνηση. Γιατί αυτό? Οι Ρεπουμπλικάνοι έχουν άλλη πολιτική, παρότι είπαμε ότι τα κράτη βασικά έχουν την ίδια πολιτική, αλλά για τα μεγάλα θέματα, όμως διαφοροποιείται κάπως ανάλογα με την κυβέρνηση που κυβερνά. Η Δημοκρατική πάντα ήταν της άποψης ότι πρέπει να δημιουργηθούν δύο κράτη στην περιοχή, και το κράτος του Ισραήλ και ένα κράτος Παλαιστινιακό. Σε προηγούμενη φάση είχαν ένα προξενείο οι Αμερικανοί, το οποίο στην Ιερουσαλήμ, που ασχολιόταν με τις παλαιστινιακές υποθέσεις. Το χρηματοδοτούσαν και όλος, εκείνο είχε κλείσει. Τώρα φροντίζουν να το επανενεργοποιήσουν η κυβέρνηση του Biden, η οποία, επαναλαμβάνω, θέλει να αναβαθμίσει τις σχέσεις των ΗΠΑ με τους Παλαιστινίους. Επίσης, έχουν ως στόχο να ενεργοποιήσουν και τη διπλωματική αποστολή των Παλαιστινίων στην Ουάσιγκτον, που εκεί υπάρχουν διάφορα εβραϊκές οργανώσεις, αλλά και νομικοί κύκλοι βρίσκουν εμπόδια και δεν επιτρέπουν την λειτουργία αυτής της διπλωματικής αποστολής των Παλαιστινίων στη Νέα Υόρκη. Να θυμίσουμε ότι ακριβώς γι' αυτό, επειδή υπάρχει αυτή η δυσκολία σε σχέση με την πολιτική των ΗΠΑ στο Ισραήλ και στο Παλαιστινιακό, επισκέφθηκαν την περιοχή και το Ισραήλ και ο Τζέικ Σάλιβαν, ο σύμβουλος ασφάλειας του Τζο Μπάιντεν, αλλά και ο διοικητής της CIA. Να πούμε ότι υπάρχει και ένα επιπλέον πρόβλημα που δεν σχετίζεται με το Παλαιστινιακό, είναι η πολιτική που θα ακολουθήσει η νέα κυβέρνηση στο Ισραήλ απέναντι στο Ιράν. Κάτω από αυτές τις πολύ δύσκολες συνθήκες, λοιπόν, επισκέφτεται ο κύριος Μπλίνκεν το Ισραήλ. Να πούμε ότι υπάρχει και αυτό που δυσκολεύει την κατάσταση, είναι και η υπόσχεση του Νετανιάχου να ενισχύσει τους Ισραηλινούς οικισμούς στη Δυτική Όχθη, που είναι χτισμένοι σε κατεχόμενη γη, την οποία οι Παλαιστίνοι διεκδικούν ως την καρδιά ενός μελλοντικού Παλαιστινιακού κράτους. Οι ΗΠΑ έχουν επανειλημμένα εμποδίσει προηγούμενες προσπάθειες του Ισραήλ να αναπτύξει τέτοιους οικισμούς στην περιοχή. Προτρέπουμε για αποκλιμάκωση και ηρεμία της κατάστασης, λένε οι ΗΠΑ. Πάντως έχουν επικρίνει παρότι επικρίνουν και την πλευρά του Ισραήλ, επικρίνουν και την απόφαση του Αμπάς να αναστείλει τη συνεργασία των Παλαιστινίων για την ασφάλεια με το Ισραήλ μετά την επιδρομή στη Δυτική Όχθη. Θέλουμε να πείσουμε τα μέρη να μην σταματήσουν τη συνεργασία στον τομέα της ασφάλειας, αλλά να ενισχύσουν πραγματικά το συντονισμό στον τομέα της ασφάλειας, δήλωσε η Μπάρμπαρα Λιφ, η κορυφαία διπλωμάτης των ΗΠΑ για τη Μέση Ανατολή. Προτρέπουμε για αποκλιμάκωση και ηρεμία της κατάστασης. Δεν επιδιώκουμε κλιμάκωση, αλλά είμαστε προετοιμασμένοι για κάθε σενάριο, δήλωσε ο Νετανιάχου σε συνεδρία του Υπουργικού Συμβουλίου. Η απάντησή μας στην τρομοκρατία είναι μια ισχυρή, γρήγορη και ακριβής απάντηση. Λοιπόν, τώρα για την ατζέντα του Μπλίνκεν, με τον Νετανιάχου είναι αυτά. Στην ουσία όσα έχουμε πει. Να θυμίσουμε ότι ο Μπλίνκεν θα επισκεφτεί την περιοχή μας σε 20 μέρες. Θα έρθει στην Αθήνα, στην Άγκυρα και πάλι στο Ισραήλ. Στην Αθήνα, η Αθήνα θα φιλοξενήσει αυτή τη σύνοδο 3+1, δηλαδή Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ συν ΗΠΑ, μία συνάντηση την οποία περιμένει με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον η τουρκική πλευρά, όπως είδαμε χθες και σε ένα σχετικό άρθρο στο οποίο αναφερθήκαμε, της εφημερίδας Μιλιέτ. Να περάσουμε στο επόμενο θέμα μας. Ξέρετε, ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο κύριος Στόλτεμπεργκ, βρίσκεται στη Νότια Κορέα. Η αποστολή του εκεί είναι να πείσει τη Νότια Κορέα, γιατί είναι μια χώρα που διαθέτει αμυντική βιομηχανία, αξιόλογη αμυντική βιομηχανία, κατασκευάζει άρματα,
πυραυλικά συστήματα, βλήματα τα οποία πιθανόν είναι συμβατά με τα οπλικά συστήματα που έχει η Ουκρανία. Έχει δώσει βοήθεια μέχρι τώρα στην Ουκρανία η Νότια Κορέα και τώρα ο σκοπός της επίσκεψης είναι να πείσει την Νότια Κορέα να αυξήσει την στρατιωτική βοήθεια που παρέχει η χώρα αυτή στην Ουκρανία. Εδώ να πούμε το εξής, ότι εδώ σε περίπτωση υπάρχουν απόψεις που λένε ότι ο πόλεμος αυτός θα πάει, είπαμε χθες, διαβάσαμε μέρος της έκθεσης της RAND, η οποία προτείνει στην Αμερικανική κυβέρνηση τελειώνεται με τον πόλεμο. Διότι τα κέρδη, αν συνεχιστεί ο πόλεμος, θα είναι λιγότερα από τις ζημιές και από τους κινδύνους που ελοχεύει μια τέτοια κατάσταση για τις ΗΠΑ. Πάντως υπάρχει το σενάριο των 4-5 ετών ότι θα συνεχιστεί ο πόλεμος. Αν γίνει αυτό, θα πρέπει ακόμα και να ολοκληρωθεί η διαδικασία παράδοσης των όπλων που ζητάει η Ουκρανία. Δεν τελειώνει εκεί η ιστορία. Σε έναν πόλεμο που συνεχίζεται, εδώ ξέρετε, εμείς λέμε να κρατήσουμε έναν πόλεμο 3, 4, 5 μέρες. Τα αποθέματα, εντάξει, δεν αποκαλύπτω κρατικά μυστικά, αλλά συνήθως λέμε ότι ο πόλεμος τόσο είναι. Μπορεί να έχουμε και εμείς αποθέματα για 30 μέρες και 40, αλλά εν πάση περιπτώσει οι υπολογισμοί είναι τόσο. Σκεφτείτε ένα πόλεμο 5 χρόνια. Πρέπει να δουλεύουν όλες οι αμυντικές βιομηχανίες όλων των χωρών για να εξυπηρετούν τις ανάγκες αυτού του πολέμου με τα δυτικά όπλα που θα πάρουν. Άρα έχουν ανάγκη και την πολεμική βιομηχανία της Κορέας, γι' αυτό είναι εκεί ο Στόλτεμπεργκ. Εκεί όμως υπόθηκε και κάτι που μου προκάλεσε το ενδιαφέρον και την προσοχή και θα έλεγα ότι γι' αυτό αποφάσισα να το μοιραστούμε. Μεγαλύτερος ο κίνδυνος για τον κόσμο εάν η ΗΠΑ και η Γαλλία εγκαταλείψουν τα πυρηνικά όπλα, είπε ο Στόλτεμπεργκ. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να μην κερδίσει η Ρωσία τον πόλεμο στην Ουκρανία, υποστήριξε ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Τζένς Στόλτεμπεργκ, αναφέροντας πως με αυτόν τον τρόπο θα αποφευθεί και να σταλεί το λάθος μήνυμα σε αυταρχικούς ηγέτες όπως η Κίνα, ότι μπορούν να κάνουν και να πάρουν ό,τι θέλουν με τη χρήση βίας. Αυτό ήταν μια γενική αναφορά. Τώρα, με τις λέξεις που μίλησε, όπως τα είπε. Εάν δεν θέλουμε η απολυταρχία και η τυραννία να επικρατήσουν, τότε πρέπει να δοθούν όπλα στους Ουκρανούς. Αυτή είναι η πραγματικότητα, υποστήριξε ο Στόλτεμπεργκ κατά τη διάρκεια επίσκεψής του στη Νότια Κορέα. Μάλιστα ο Στόλτεμπεργκ, αφού επικαλέστηκε τα παραδείγματα της Γερμανίας, της Σουηδίας και της Νορβηγίας, που άλλαξαν τη στάση τους απέναντι στην Ουκρανία, κάλεσε τη Νότια Κορέα να συνδράμει και αυτή με οπλικά συστήματα στο Κίεβο. Προοπτική ωστόσο δύσκολη, μια και το Σύνταγμα της χώρας προβλέπει τη μη αποστολή όπλων σε εμπόλεμα κράτη. Κατά τον Στόλτεμπεργκ, η Κίνα δεν είναι εχθρός του ΝΑΤΟ. Αυτό ήταν το ενδιαφέρον, γι' αυτό διάλεξα να αναφερθούμε σε αυτό. Αν και έχει ανέβει ψηλά στην ατζέντα της συμμαχίας. Πιστεύουμε ότι θα πρέπει να συνεργαστούμε με την Κίνα σε μια σειρά από θέματα, όπως είναι ο έλεγχος των όπλων, η κλιματική αλλαγή και άλλα θέματα. Αλλά την ίδια στιγμή είμαστε πολύ ξεκάθαροι στο ότι η Κίνα συνιστά μια απειλή για τις αξίες μας, τα συμφέροντά μας και την ασφάλειά μας, είπε ο Στόλτεμπεργκ. Εδώ βλέπουμε τώρα το αλλάζουν. Ενώ το ΝΑΤΟ έλεγαν να επεκταθεί μέχρι τα σύνορα με την Κίνα, ακριβώς για να εμπλέξει όλους μας σε μια ενδεχόμενη σύγκρουση με την Κίνα, βλέπουμε εδώ και λέει δεν είναι εχθρός η Κίνα. Δηλαδή, ενώ έχουμε την AUKUS, Αμερική, Βρετανία και Αυστραλία, που έκαναν συμμαχία γιατί έχουν μείζωνα απειλή την Κίνα, έρχεται ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ και λέει ότι δεν είναι απειλή η Κίνα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Εν πάση περιπτώσει, αυτά και για το θέμα. Πάμε στο επόμενο θέμα τώρα. Λοιπόν, είπαμε νομίζω και στη χθεσινή εκπομπή, στη χθεσινοβραδινή εκπομπή, ότι δέχθηκε επίθεση από σμήνους μη επανδρομένων αεροσκαφών, drones δηλαδή, drones καμικάζι, ένα εργοστάσιο παραγωγής πυρομαχικών και πυράβλων στην πόλη Ισφαχάν του Ιράν. Εκεί λοιπόν αυτό πραγματικά προβλημάτισε τους πάντες και πιστεύω ότι πρέπει να προβληματίζει πολύ και την Ελλάδα. Διότι ξέρετε, εκδώσαμε και ένα βιβλίο του Ελισμέ για τις ασύμμετρες απειλές και αυτή είναι η ασύμμετρη απειλή. Ασύμμετρη απειλή δεν έχει βρεθεί ακόμα όρος, επεξεργάζονται διάφορους όρους
και ορολογίες, αλλά ο όρος που να ορίζει τι σημαίνει ασύμμετρος πόλεμος δεν έχει, η ασύμμετρη απειλή δεν έχει βγει. Ασύμμετρη απειλή είναι αυτή η απειλή που την τρως από εκεί που δεν το περιμένεις. Αυτή είναι η ασύμμετρη απειλή. Δηλαδή εκεί που κάθεται το Ιράν, του έρχονται 3 drones τελικά, θα δούμε τι λέει το Υπουργείο Άμυνας, 3 drones πέφτουν σε ένα εργοστάσιο και δεν μπορεί να καταλάβει από πού του ήρθε, ποιος φταίει, ποιος το έκανε. Αυτή είναι η ασύμμετρη απειλή. Η Ελλάδα πρέπει να πάρει μέτρα για το θέμα και να αποκτήσει δικές της δυνατότητες με μη επανδρομένα αεροσκάφη και με πυρομαχικά, τα λεγόμενα περιφερόμενα πυρομαχικά ή drones καμικάζι. Πρέπει να αποκτήσει και φυσικά και αντι-drones, γιατί να δούμε τι έκαναν οι Ιρανοί, οι οποίοι παρότι είναι υπό εμπάργο εδώ και 30 χρόνια πόσο, έχουν αποκτήσει δυνατότητες. Για κοιτάξτε. Λοιπόν, το Υπουργείο Άμυνας του Ιράν ανακοίνωσε ότι επιχειρήθηκε επίθεση με drones σε μία από τις εγκαταστάσεις του. Ο τύπος των drones που χρησιμοποιήθηκαν για την επίθεση σε στρατιωτική εγκατάσταση στο Ισφαχάν δείχνει ότι ενδέχεται να εκτοξεύθηκαν από το έδαφος του Ιράν, ανέφερε το τηλεοπτικό κανάλι Al Arabiya. Το πρακτορείο ειδήσεων Ήρνα μετέδωσε νωρίτερα, επικαλούμενο πηγές δικές του, ότι στην επίθεση ενεπλάκησαν 3 drones που κουβαλούσαν αντίστοιχα εκρηκτική ύλη, βόμβες. Σύμφωνα με την ίδια πηγή, η ισχυρή έκρηξη συγκλώνησε την πόλη Ισφαχάν στο κεντρικό Ιράν. Αργότερα, το Υπουργείο Άμυνας του Ιράν ανακοίνωσε ότι επιχειρήθηκε επίθεση με ντρόν σε μία από τις εγκαταστάσεις του στις 23:30 τοπική ώρα το Σάββατο 28 Ιανουαρίου του 2023. Το ένα ντρόν καταρρίφθηκε και τα άλλα 2 εισήλθαν σε αμυντικές παγίδες και εξεράγησαν. Κανείς δεν τραυματίστηκε, προκλήθηκαν μικρές ζημιές, ωστόσο η Τεχεράνη δεν είπε ποιος πιστεύει ότι ευθύνεται για την επίθεση. Σημαντικό θέμα, πάλι είμαστε στο ίδιο θέμα, στο έκτο θέμα είμαστε, πάλι έχει να κάνει με μη επανδρομένα και έχει να κάνει με τα Μπαϊρακτάρ στον πόλεμο της Ουκρανίας. Ξέρετε, εκεί τις πρώτες μέρες, επειδή πιθανότητα η Ρωσία ήταν ανέτοιμη, έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο. Λένε ότι έπαιξαν ρόλο τα Μπαϊρακτάρ ακόμα και στη βύθιση της Μοσκβά, της ναυαρχίδας του στόλου του Ευξήνου Πόντου της Ρωσίας. Επίσης, είδα κάποια βίντεο, τώρα δεν μπορεί να ξέρει κανείς άμα είναι προπαγανδιστικά, έπαιξαν ρόλο, οι Ρώσοι επιχείρησαν να κάνουν και ορισμένες διαβάσεις ποταμών, βίαιες διαβάσεις, έτσι λέγονται στρατιωτική ορολογία, και εκεί καταστράφηκαν ολόκληρα τάγματα. Τους σάκισαν τα Μπαϊρακτάρ, λέει. Από ένα σημείο και μετά όμως εξαφανίστηκαν από τα πεδία των μαχών. Δεν πετάει ούτε ένα Μπαϊρακτάρ. Έχει αγοράσει η Ουκρανία, τώρα δεν ξέρω ποιος τα πλήρωσε, μπορεί να τα πληρώσουν οι σύμμαχοί της, πάνω από 30 Μπαϊρακτάρ. Και αυτή τη στιγμή δεν κυκλοφορεί ούτε ένα. Είτε καταρρίφθηκαν είτε έχουν εξουδετερωθεί. Για να δούμε πώς τα εξουδετερώσαν οι Ρώσοι. Έχω ακούσει, έχουμε και εμείς κάποιες πηγές, ότι έχουν βρει το μυστικό για να τα εξουδετερώνουν, πέρα από τα αντιαεροπορικά. Να δούμε λοιπόν με τι αντιαεροπορικά και την άλλη τεχνική, μακάρι να μπορούσαμε να τη μάθουμε, για να μην πετάξει ούτε ένα στον εναέριο χώρο του Αιγαίου. Το τουρκικό drone Bayraktar TAF V2 ιτήθηκε στην Ουκρανία. Τέθηκε εκτός μάχης αφού υπέστη πανολεθρία απέναντι στη ρωσική αεράμινα. Στις 29 Ιανουαρίου ένα βίντεο καταγράφει την κατάρριψη ενός τουρκικού μη επανδρομένου αεροσκάφους Bayraktar TAF V2 από τη ρωσική αεράμινα. Το Bayraktar TAF V2 έχει αντοχή έως και 24 ώρες και εμβέλεια λειτουργίας μικρότερη από 300 χιλιόμετρα. Ο κύριος οπλισμός του ντρόν είναι τα κατευθυνόμενα με λέιζερ πυρομαχικά MAM-C και MAM-L που κατασκευάζονται από την τουρκική Rocket Sun. Η Ουκρανία αγόρασε δεκάδες Bayraktar TAF V2 από τον Τούρκο κατασκευαστή Baykar τα τελευταία χρόνια. Περισσότερα drones παραδόθηκαν στην Ουκρανία μετά την έναρξη της ρωσικής ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης το 2022, όπως ονομάζει η Ρωσία την εισβολή. Τα Bayraktar TAF V2 δεν είχαν καλή απόδοση στην Ουκρανία.
Τα περισσότερα έχουν ήδη καταρριφθεί από τη ρωσική αεράμινα. Το σχετικά μεγάλο μέγεθος, προσέξτε τις αδυναμίες του, η χαμηλή ταχύτητα και η μικρή ικανότητα ελιγμών τα έκαναν εύκολους στόχους για τα ρωσικά συστήματα αεράμινας μικρού και μεσαίου βελληνικούς, όπως τα Pantsir S1, τα Tor Mi-2 και τα Buk Mi-3. Παρεμπιπτόντως, και τα τρία αυτά συστήματα υπάρχουν στην εθνική φρουρά και στις ελληνικές αναπληρωτικές δυνάμεις. Δεν λέμε μυστικά, όλα αυτά υπάρχουν δημοσιευμένα. Επίσης, συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου χρησιμοποιήθηκαν για εμπλοκή και διακοπή των συνδέσεων επικοινωνίας του ντρόν με τους σταθμούς του εδάφους. Να πούμε ότι Pantsir και Buk έχει η Κυπριακή η εθνική φρουρά, αν δεν κάνω λάθος, και εμείς έχουμε τα Tor Mi-1, όχι Tor Mi-2. Εν πάση περιπτώσει, τα εξελιγμένα μοντέλα Pantsir, Buk και Tor καταρρίπτουν τα Bayraktar. Αυτά λοιπόν για τα drone και στο Ιράν και στην Ουκρανία και τα Bayraktar, και να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, η Τουρκία είναι το τελευταίο θέμα μας αυτό, για να δω. Ναι, το τελευταίο θέμα μας αυτό. Έχουν ανεβάσει τους τόνους ο Ερντογάν της αντιδυτικής ρητορίας. Και αυτό οδήγησε τις χώρες της Δύσης, αρκετές χώρες, να εκδώσουν ταξιδιωτικές οδηγίες προς τους πολίτες τους που επισκέπτονται την Τουρκία. Δεν απαγορεύουν, λέει, όμως να αποφεύγετε τζαμιά, αυτά, συγκεντρώσεις κτλ. Και τώρα έχουμε δεύτερη προειδοποίηση για κίνδυνο τρομοκρατικών επιθέσεων μέσα σε 4 μέρες από την πρεσβεία των ΗΠΑ στην Άγκυρα. Σε νέα προειδοποίηση για τον κίνδυνο τρομοκρατικών επιθέσεων στην Τουρκία προχώρησαν οι ΗΠΑ. Συγκεκριμένα, η Αμερικανική πρεσβεία στην Τουρκία προειδοποίησε σήμερα τους Αμερικανούς για πιθανές επιθέσεις εναντίον εκκλησιών, συναγωγών και διπλωματικών αποστολών στην Κωνσταντινούπολη. Πρόκειται για τη δεύτερη προειδοποίηση που εκδίδεται μέσα σε 4 ημέρες μετά τα περιστατικά του καψίματος του Κορανίου που έγιναν στη Σουηδία και στη Δανία. Σε μια επικαιροποιημένη προειδοποίηση για την ασφάλεια, η Αμερικανική πρεσβεία ανέφερε ότι επιλέξει πιθανές επικείμενες επιθέσεις αντιπίνων από τρομοκράτες μπορεί να πραγματοποιηθούν σε περιοχές στις οποίες συχνάζουν δυτικοί, ιδιαίτερα στις συνοικίες της Κωνσταντινούπολης, Μπέογλου, Γαλατά, Ταξίμ και Ιστικλάλ. Ιστικλάλ είναι εκεί που έπεσε η βόμβα που την έβαλε ο ίδιος ο Σοηλού και σκοτώθηκαν οι πολίτες στην Κωνσταντινούπολη, για να μπορέσει να δικαιολογήσει μετά είτε να κλείσει το κόμμα των Κούρδων είτε να εισβάλλουν στη Συρία. Οι ίδιοι τη βάλαν τη βόμβα στην Ιστικλάλ. Οι τουρκικές αρχές διεξάγουν έρευνες προστίθεται στην προειδοποίηση. Την Παρασκευή, πρεσβείες στην Άγκυρα, μεταξύ των οποίων εκείνες των ΗΠΑ, της Γερμανίας, της Γαλλίας και της Ιταλίας, εξέδωσαν προειδοποιήσεις για την ασφάλεια σχετικά με πιθανές επιθέσεις αντιπίνων εναντίον χώρων λατρείας, έπειτα από χωριστά περιστατικά στη Σουηδία, την Ολλανδία και τη Δανία, κατά τα οποία κάηκε το Κοράνι. Το Σάββατο η Τουρκία προειδοποίησε επίσης τους πολίτες της για ισλαμοφοβικές, ξενοφοβικές και ρατσιστικές επιθέσεις στις ΗΠΑ και την Ευρώπη. Λοιπόν, αυτά οι ΗΠΑ δεύτερη φορά. Γιατί ξέρουν ή άρχισαν να αντιλαμβάνονται με ποιον έχουν να κάνουν. Πάμε τώρα στο ένα θέμα αρκετά ενδιαφέρον, ή μάλλον πολλαπλά ενδιαφέρον για την Ελλάδα, προσύναψη στρατηγικής σχέσης η Τουρκία με τη Βρετανία. Υπάρχουν 2 παράγοντες που φέρνουν αυτές τις χώρες πιο κοντά. Ο ένας παράγοντας είναι ότι η Βρετανία, μετά την έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση και μετά την ενεργό παρουσία της Γαλλίας στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου και λόγω της Total που έχει τεμάχια στην Κυπριακή ΑΟΣ, αλλά και στην ΑΟΣ του Λιβάνου, και λόγω της σχέσης της αμυντικής συμφωνίας που έκανε με την Ελλάδα και των οπλικών συστημάτων γαλλικής κατασκευής που έχει πάρει η Ελλάδα, έχει μία αναβαθμισμένη παρουσία η Γαλλία στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτό ενοχλεί, παρότι είναι σύμμαχοι στο ΝΑΤΟ, αυτό ενοχλεί την Αγγλία. Και αυτήν την κατάσταση
έχει βγει και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, άρα η στρατιωτική παρουσία της Γαλλίας είναι ταυτοχρόνως και η στρατιωτική παρουσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό ενοχλεί την Αγγλία. Η Αγγλία με τις βάσεις στην Κύπρο ήθελε να είναι αυτή να υποπτεύει την περιοχή. Έχει ένα ραντάρ στο Τρόδος, το οποίο μπορεί ανά πάση στιγμή ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας να το κλειδώσει. Δεν είναι βάση, κυρίαρχη βάση όπως τις λένε οι Άγγλοι, το ραντάρ, αλλά εν πάση περιπτώσει με το ραντάρ στο Τρόδος, αλλά και τις βάσεις που έχει στο Ακροτήρι και στη Δεκέλεια, αυτή νομίζω ότι είναι ο κυρίαρχος στην Ανατολική Μεσόγειο. Και αυτές τις βάσεις τις δίνει για χρησιμοποίηση και στις ΗΠΑ. Η Γαλλία λοιπόν, η παρουσία της Γαλλίας ενοχλεί. Και γι' αυτό η Βρετανία θέλει να εξισορροπήσει αυτή την κατάσταση προσεγγίζοντας την Τουρκία, με την οποία Τουρκία δεν είναι μεν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά είναι και οι δυο στο ΝΑΤΟ. Και είδαμε ότι το έχουμε σχολιάσει και εδώ σε προηγούμενες εκπομπές, ότι υπάρχει μια προσέγγιση. Προχτές είχε πάει ο Ακάρ. Και τι προκύπτει λοιπόν? Προκύπτει με βάση δημοσιεύματα ότι η Τουρκία παζαρεύει με το Ηνωμένο Βασίλειο, με τη Βρετανία, την αγορά 24 έως 48 μαχητικών αεροσκαφών Eurofighter τυφών, άλλος τυφώνας. Ένα τυφώνα έχουμε από εκεί, τώρα δεύτερο τυφώνα. Αγγλογαλλογερμανικής κατασκευής, γιατί γι' αυτό λέγεται η Eurofighter. Και επίσης θέλει, σύμφωνα με τη Middle East Eye που αποκάλυψε το θέμα, η προτινόμενη συμφωνία εκτιμάται ότι είναι άνω των 10 δισεκατομμυρίων δολαρίων και περιλαμβάνει, εκτός από τα 24 ή 48 μαχητικά Eurofighter, περιλαμβάνει μεταφορικά αεροσκάφη σε 130J Hercules, φρεγάτες Type 23 και νέους κινητήρες αρμάτων για τα αμερικανικής κατασκευής άρματα μη 60 που έχει η Τουρκία, τα οποία θέλει να τα αναβαθμίσει. Αυτή δεν είναι η πρώτη φορά που η Τουρκία σκέφτεται να αγοράσει εναλλακτικά αεροσκάφη τέταρτης συν γενιάς, συμπεριλαμβανομένου του Eurofighter, που το Ηνωμένο Βασίλειο επιθυμούσε να πουλήσει στην Άγκυρα. Τα τελευταία χρόνια αξιωματούχοι Τούρκοι είχαν κάνει λόγο για πιθανή αγορά των Sukhoi 35, αρκεί να πούμε ότι μια εβδομάδα πριν υποβάλουν το αίτημα οι Τούρκοι στις ΗΠΑ τον Οκτώβριο του 2021 για τα F-16, οι Τούρκοι είχαν κάνει φανερά για να φανεί, για να μπορέσουν να έχουν ένα χαρτί πίεσης στην Ουάσιγκτον, είχαν κάνει φανερά επαφές ο Ερντογάν με τον Πούτιν και εκεί το δήλωσαν ότι συζήτησαν το θέμα της προμήθειας από πλευράς της Τουρκίας Sukhoi 35, αλλά και της συμπαραγωγής πλοίων, ακόμα και υποβρυχίων, μεταξύ συνεργασία Τουρκίας-Ρωσίας. Αυτό το έκαναν για να δείξουν στους Αμερικανούς, κοιτάξτε, εμείς έχουμε εναλλακτική. Αυτό είναι το λεγόμενο ανατολίτικο παζάρι. Πάντως, σε ό,τι αφορά τα Eurofighter, αυτά τα μαχητικά αεροσκάφη θα μπορούσαν να χρησιμεύσουν ως προσωρινή λύση, έως ότου η Τουρκία είτε αποκτήσει είτε αναπτύξει ένα αεροσκάφος πέμπτης γενιάς κάποια στιγμή την επόμενη δεκαετία, μετά το 2030. Θα ήταν αξιοσημείωτο εάν η Τουρκία επιλέξει κάποια μεταχειρισμένα Eurofighters, να τα παραλάβει νωρίτερα δηλαδή, όπως έκανε η Ελλάδα με τα Ραφάλ. Ιδιαίτερα αφού ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας Χουλουσί Ακάρ είχε ερωνευτεί την Ελλάδα επειδή αγόρασε μεταχειρημένα Ραφάλς. Ακόμα και αν η Άγκυρα πετύχει την έγκριση για τη συμφωνία για τα F-16, μπορεί να προχωρήσει για την απόκτηση των Eurofighter, δηλαδή και να πάρει τα F-16, μπορεί να πάρει και τα Eurofighter, γιατί με τα F-16 Viper η Τουρκία θα εξισορροπήσει τα 80 ελληνικά, αυτοί θα έχουν 120, εμείς 80 ελληνικά F-16, και με τα Eurofighter θα προσπαθήσει να εξισορροπήσει τα Rafale. Πάντως παραμένει στους στόχους της Τουρκίας η επανένταξη της Τουρκίας στην παραγωγή των F-35, αυτό να μην το ξεχνάμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα είναι, θα έλεγα υπέγραψαν οι 6, αυτό δείχνει ότι σε ορισμένες περιπτώσεις οι Τούρκοι, τους οποίους τους ασκούμε κριτική, είναι πιο όριμοι από 6 ξεχωριστά κόμματα, με διαφορετικές ιδεολογίες, διαφορετικές αφετηρίες και διαφορετικούς προσανατολισμούς, επειδή αυτό επιβάλλουν τα συμφέροντα της χώρας τους, έτσι λένε, ενώθηκαν και έκαναν μια συνεργασία προεκλογική.
Δηλαδή έκαναν ένα μανιφέστο, ένα πρωτόκολλο, πάνω στο το οποίο το υπέγραψαν και οι 6, το έδωσαν σήμερα στη δημοσιότητα, για θέματα εξωτερικής πολιτικής και για άλλα θέματα. Αυτό που λέμε τώρα είναι εξωτερική πολιτική. Και για κοινωνική πολιτική και για άλλα ζητήματα. Και έκαναν λοιπόν αυτό το πρωτόκολλο και το έδωσαν στη δημοσιότητα και αφορά την εξωτερική πολιτική. Λοιπόν, προσέξτε. Τα σημεία του σχεδίου της τουρκικής αντιπολίτευσης είναι, θα έλεγα, κάτι σαν μανιφέστο, προεκλογικό μανιφέστο. Θα υιοθετήσουμε για άλλη μια φορά το σύνθημα ειρήνη στην πατρίδα, ειρήνη στον κόσμο. Γιουρτά Σούλχ, Τζιχαντά Σούλχ, που είναι η παρακαταθήκη του Κεμάλ, που αποτελεί τον ακρογωνιαίο λίθο ως θεμελιώδης αρχή της εξωτερικής πολιτικής μας. Άρα θα εγκαταλείψουν την εξωστρεφή εξωτερική πολιτική του Ερντογάν, θα ξαναγυρίσουν την πολιτική την κεμαλική. Τα έχουμε πει αυτά, δεν μ' αρέσει να το λέω, έτσι. Πάμε τώρα. Θα ακολουθήσουμε μια εξωτερική πολιτική που θα σέβεται το διεθνές δίκαιο και θα βασίζεται σε οικουμενικές αξίες. Θα σεβόμαστε αμοιβαία την εδαφική ακεραιότητα και την κυριαρχία των χωρών, ιδιαίτερα των γειτόνων μας. Δεν θα εμπλεκόμαστε στις εσωτερικές τους υποθέσεις και θα τηρούμε τις αρχές της ειρηνικής διευθέτησης των διαφορών μέσω της διπλωματίας και του διαλόγου ως βάση της πολιτικής μας. Στα λόγια καλά είναι. Θα βάλουμε τέλος σε πρακτικές που βασίζονται σε εσωτερικούς πολιτικούς υπολογισμούς και ιδεολογικές προσεγγίσεις στην εξωτερική πολιτική. Εδώ τα χώνουν στον Ερντογάν. Θεωρούν ότι ασκεί εξωτερική πολιτική με βάση την ιδεολογία του και όχι με βάση την παραδοσιακή εξωτερική πολιτική της Τουρκίας και τα εθνικά συμφέροντα της Τουρκίας, όπως τα αντιλαμβάνονται οι 6. Στόχος μας είναι η πλήρης ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα εργαστούμε για την ολοκλήρωση της διαδικασίας πλήρους ένταξης στο πλαίσιο του διαλόγου, της δικαιοσύνης και της ισότητας. Θα δώσουμε προτεραιότητα και θα ολοκληρώσουμε τη διαδικασία απελευθέρωσης των θεωρήσεων εισόδου με τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα αναθεωρήσουμε τη Συμφωνία Επανεισδοχής του 2014 και τη Συμφωνία της 18ης Μαρτίου του 2016, κινήσεις που θα επιτρέψουν στην Τουρκία και την Ευρωπαϊκή Ένωση να προσεγγίσουν το προσφυγικό πρόβλημα αναλαμβάνοντας από κοινού την ευθύνη και επιμερίζοντας τα βάρη. Ως ιδρυτικό μέλος του Συμβουλίου της Ευρώπης και βάσει της επιταγής του συντάγματός μας, θα συμμορφωνόμαστε με την Ευρωπαϊκή Σύμβαση Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και άλλα νομικά κείμενα του Συμβουλίου και θα εφαρμόζουμε τις αποφάσεις του ΕΔΑΔ. Εδώ είναι καρφί στον Ερντογάν γιατί δεν κάνει τίποτα από τα δυο. Το ΝΑΤΟ είναι εξαιρετικά σημαντικό όσον αφορά την αποτροπή και τη συμβολή του στην εθνική μας ασφάλεια. Πάλι τα χώνει στον Ερντογάν, θα δούμε το τελευταίο θέμα. Θα συνεχίσουμε τις συνεισφορές μας στο ΝΑΤΟ με βάση τη λογική και λαμβάνοντας υπόψη τα εθνικά μας συμφέροντα. Θα αποκαταστήσουμε τις σχέσεις μας με τους γείτονές μας και τις χώρες άμεσης γειτονίασης και θα οδηγήσουμε τη συνεργασία στο πιο προηγμένο και ανεπτυγμένο επίπεδο. Θα ηγηθούμε πολυμερών πρωτοβουλειών που θα βελτιώσουν την ειρήνη, τη σταθερότητα και τη συνεργασία στη γειτονική γεωγραφία της Τουρκίας. Θα ενισχύσουμε τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών. Εδώ γίνονται παντουρκιστές. Έτσι. Αλλού είπαμε ότι διαφοροποιούνται από την πολιτική του Ερντογάν, την εξωτερική πολιτική. Εδώ λένε θα ενισχύσουν. Θα σεβαστούμε την ανεξαρτησία, την κυριαρχία και την εδαφική ακεραιότητα των χωρών της περιοχής. Δεν θα επεμβαίνουμε στις εσωτερικές υποθέσεις και θα διευκολύνουμε λύσεις αντί να παίρνουμε πλευρά στα μεταξύ τους προβλήματα. Εδώ αναφέρεται στη Συρία. Λέει θα διευκολύνουμε τις λύσεις και δεν θα παίρνουμε τη μεριά του ενός μπαίνοντας σε μια χώρα. Έτσι. Θα αποτρέψουμε την απομόνωση της Τουρκίας στην Ανατολική Μεσόγειο. Οι 6 θεωρούν ότι η Τουρκία ήταν απομονωμένη, όπως θεωρώ και εγώ. Γιατί ο Ερντογάν ακολούθησε την πολιτική, τη συγκεκριμένη πολιτική απέναντι στη μουσουλμανική αδερφότητα και όλοι του γύρισαν την πλάτη. Και θα δώσουμε προτεραιότητα στην επίτευξη αποτελεσμάτων μέσω πολλαπλών διαπραγματευτικών διαδικασιών για την οριοθέτηση των θαλασσίων δικαιοδοσιών και για τη δίκαιη κατανομή των πόρων υδρογοναθράκων. Η δίκαιη κατανομή είναι κλασική τουρκική θέση που την έχει και ο Ερντογάν. Δηλαδή, τι θα πει δίκαιη? Οριοθετούμε, ό,τι ανήκει σε σένα παίρνεις, ό,τι ανήκει στους άλλους το παίρνει ο άλλος. Η Κύπρος είναι εθνική μας υπόθεση. Προκειμένου να βρεθεί μια δίκαιη και μόνιμη λύση στο Κυπριακό, θα επιδιώξουμε ως στόχο την προστασία των κεκτημένων δικαιωμάτων της Τούδου Βουκού και των Τουρκοκυπρίων και τη διασφάλιση της κυρίαρχης πολιτικής ισότητας των δύο κοινοτήτων. Και αυτό είναι μια επικίνδυνη για τα εθνικά μας συμφέροντα θέση. Η κυρίαρχη πολιτική ισότητα είναι ο νεκροθάφτης του Κυπριακού.
Το Αιγαίο θα πρέπει να θεωρείται χώρος ειρήνης, συνεργασίας και καλής γειτονίας. Θα εργαστούμε για την επίτευξη αυτού του στόχου και δεν θα επιτρέψουμε καμία εξέλιξη που μπορεί να βλάψει τα πεδία κυριαρχίας μας στο Αιγαίο πέλαγος. Άλλη μία επικίνδυνη θέση, ασαφής, που μπορεί να σημαίνουν τα πάντα αυτό για τα εθνικά μας συμφέροντα. Θα επιλύσουμε άλλα ζητήματα μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας με διπλωματία, διάλογο και διαπραγματεύσεις προσανατολισμένες στο αποτέλεσμα, προσέξτε, με βάση το διεθνές δίκαιο και την ευθυδικία. Ευθυδικία σου λέει όσο πιο μεγάλος είμαι τόσο πιο πολλά θέλω. Αυτό είναι ευθυδικία. Χωρίς να διακυβεύονται τα εθνικά συμφέροντα της Τουρκίας. Πάρε το καπάκι αυτό. Θα θέσουμε τις σχέσεις με τη ΣΥΠΑ σε θεσμική βάση, με συνεννόηση μεταξύ ίσων, προσέξτε, και θα προωθήσουμε σχέσεις συμμαχίας που να βασίζεται στην αμοιβαία εμπιστοσύνη. Θα κάνουμε προσπάθειες να επιστρέψουμε την Τουρκία στο πρόγραμμα των F-35. Λοιπόν, αυτή είναι το μανιφέστο, το πολιτικό μανιφέστο των 6 της αντιπολίτευσης. Να πούμε τώρα στο τελευταίο θέμα, να μην σχολιάσω, μόνο να πω κάτι για τον Ερντογάν, ίσως για τους 6 να τα ξαναπούμε αύριο, γιατί έχει ενδιαφέρον. Να πούμε κάτι για τον Ερντογάν πριν κλείσουμε, γιατί έφυγε ο χρόνος. Ο Ερντογάν βγήκε χθες, είπε για την Αγία Σοφιά, είναι η δεύτερη άλωση, τα έχωσε στην Ελλάδα, τα έχωσε στη Γαλλία, στους Αμερικανούς, σε όλους. Ακούστε. Αυτή είναι η πραγματική του ιδεολογία, μη γελέστε. Απλώς τώρα ανεβάζει τους τόνους. Γιατί αυτό πουλάει στο εσωτερικό του ακροατήριο και δεν τον νοιάζει εάν οι ξένοι, ξέρω εγώ, στεναχωριούνται, οι Αμερικανοί προβληματίζονται. Είπε ότι δεν θα δώσω πίσω τους S-400 και αν θέλουν οι Αμερικανοί, και το ξαναλέω, ακολουθεί αντιδυτική συμπεριφορά, γιατί αυτό εξυπηρετεί και τους στόχους που έχει, ικανοποιεί το εσωτερικό του ακροατήριο. Θα επιστρέψουμε σε αυτό. Πάντως θα έλεγα ότι παρότι αυτό που διαβάσαμε τον 6 είναι ένα σημαντικό θέμα και τα προβλήματα με την Ελλάδα βασικά παραμένουν, απλά φεύγουν οι ακραίες συμπεριφορές του Ερντογάν από τη μέση. Πιστεύω λοιπόν ότι αξίζει να το αναλύσουμε, να απασχολήσει και το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, για να δούμε ποια θα είναι η επόμενη μέρα σε περίπτωση που έχουμε αλλαγή στην Τουρκία. Να πούμε ότι νομίζω στις 13 Φεβρουαρίου οι 6 θα ανακοινώσουν τον υποψήφιο που θα διεκδικήσει την Προεδρία απέναντι στον Ερντογάν. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να ξαναπούμε ότι να δηλώσουμε τη θλίψη μας για τους 2 πιλότους. Ο ένας έχει σκοτωθεί, ο άλλος είναι αγνοούμενος, και να ελπίσουμε ό,τι είναι να γίνει γρήγορα, για να μην περνάει η αγωνία και η ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων και η οικογένεια του αγνοωμένου. Λοιπόν, καλή νύχτα σας. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.